Σταυρούλα. Πού βιάζεσαι, παιδί μου? Είμαστε στην κορυφή του όρους Λιάκουρα, στην κορυφή Λιάκουρα του όρους Παρνασσού, στα 2.357, 55 λέει ο χάρτης. Τέλος πάντων, ναι. Γύρω στα 2.455, και ετοιμαζόμαστε να πάρουμε μια πανοραμική άποψη που έχει η θέα από εδώ γύρω-γύρω. Yeah. Φαίνονται απίστευτα όλες οι κορυφές. Έχουμε θέα 360 μοίρες. Και εγώ έχω το χέρι μου στο σπίτι μου και ακούγομαι. Ανεβήκαμε σε 5 ώρες. Καλός χρόνος. Είχαμε έναν υπέροχο ύπνο μέσα σε μια σκηνή camp. Φάγαμε μια συγκλονιστική χορτόσουπα με μπρόκολο, κρεμμύδι, σέλινο, ντομάτα, πατάτα, πιπεριά. Μην κινείστε σας παρακαλώ, σας παίρνει το πλάνο, μην κινείσαι. Δεν μπορώ. Οκ. Λοιπόν, το επόμενο πλάνο θα το δείξουμε όταν θα φτάσουμε στη σκηνή μας, να δείτε τι ωραία που έχουμε στήσει στις σκηνές μας. Γεια σας.